Δεν στρίχει το παλιό του Μητσουμπίση. Κοίτα τι έχει κάνει, κοίτα. Κοίτα μια αλάνα ολόκληρη εδώ. Εγώ έστριψα μπαμ να πούμε έφυγα. Γιάννη, δεξιά το αυτοκίνητο, Γιάννη. Δεξιά το αυτοκίνητο, Γιάννη. Μπράβο, δεξιά. Σβήνει. Το άτιμο. Άντε ρε. Γιατί κοροϊδεύες ρε μπουρδέλο, τελείωνε. Χρωστό παλιό μου. Έμα τα πιτέλια. Τέγμα. Τι πας, τώρα Το κάψε. Έλα, για σκοπεύει κάτι, μαλάκα.